Έχετε βαρεθεί να χαλάει το φαγητό σας? Σακούλες και ταινίες που απλώς δεν έχουν αποτέλεσμα? Μη χάνετε άλλο χρόνο. Σφραγίστε αεροστεγός και εξοικονομήστε χρήματα. Σας παρουσιάζουμε το Resil & Save. Χωρίς καλώδια μπορείτε να σφραγίσετε αεροστεγός μπισκότα, κέικ και γλυκά. Σφραγίστε ζυμαρικά. Σφραγίστε οποιαδήποτε πλαστική σακούλα και σώστε το περιβάλλον μας. Απομονώστε απ' έξω ανεπιθύμητα ζωήφια. Είναι πανεύκολο. Απλώς κόψτε και τοποθετήστε πάνω στη λωρίδα θέρμανσης. Είναι πλέον αεροστεγές αλλά και υδατοστεγές. Ξεχάστε τα δοχεία που στάζουν. Γλιτώστε χώρο στα ντουλάπια. Αγοράστε χύμα ποσότητες, σφραγίστε τες και γλιτώστε χρήματα. Διατηρήστε τα λαχανικά και τις σαλάτες σας φρέσκες και τραγανές. Απαλλαγείτε από την αλλίωση της κατάψυξης. Διαθέτει βεντούζες και ταινία διπλής όψεως. Αδειάστε τον πάγκο σας. Χρησιμοποιώντας μικρές απλές μπαταρίες μπορείτε να σφραγίσετε μέχρι και 300 φορές. Σακούλες με δημητριακά, τσάι, καφέ, υγρά, σιρόπια, κράκερς και πολλά περισσότερα. Δεν χρειάζεται να ξοδεύετε σε μεγάλες συσκευές ή σε ειδικές σακούλες. Μαριναρισμένο κρέας, ψάρι, λαχανικά. Απλώς σφραγίστε και κρατήστε τη γεύση. Διατηρήστε φρέσκια την τροφή για τα κατοικίδια. Είναι ιδανικό για το ταξίδι και το κάμπινγκ γιατί μπορείτε να ασφαλίσετε τα τιμαλφή σας από υγρά. Περιμένετε όμως, αν τηλεφωνήσετε τώρα αμέσως, εμείς θα σας κάνουμε δώρο ένα ζευγάρι γάντια αποφύωσης Handy και ακόμη στο γραφείο για μελανοδοχεία και έγγραφα. Τηλεφωνήστε τώρα αμέσως. Θα λάβετε το Resil & Save μόνο με 35,90 ευρώ. Θα λάβετε συνολικά ένα Resil & Save και ένα κόφτη για να διατηρήσετε τα τρόφιμά σας ή ό,τι άλλο εσείς θελήσετε σε αεροστεγή και υδατοστεγή συσκευασία και να εξοικονομήσετε χρήματα από τα τρόφιμα που πετάτε. Μην το χάσετε. Είναι ένα ακόμη μοναδικό προϊόν από την Telestar Direct Marketing.